Αυτή τη στιγμή που μιλάμε γίνεται το μεγαλύτερο exploit στο παιχνίδι ώστε να βγάλεις λεφτά από αυτό. Οι παίκτες κυριολεκτικά έχουν πάρει φωτιά. Ενώ παράλληλα στην Ελλάδα γίνονται εκλογές του Πασόκ. Και η Valve έχει σκάσει με αυτό. Πασόκ. Παιδιά, δεν μπορούσα να μην κάνω το συνειρμό. Πάμε να δούμε τώρα τι είναι αυτή η μαλακία. Το οποίο είναι ένα πολύ καλά καμουφλαρισμένο Battle Pass. Το οποίο αγοράζει αυτό το ορθόδοξο πασοκικό εισιτήριο. Το οποίο κάνει 15 ευρώ και 20 λεπτά. Sorry, 15 ευρώ και 19 λεπτά. Ονομάζεται Armory Pass και ο σκοπός του είναι να συλλέγεις αστεράκια. Με αυτά τα αστεράκια είτε να ξεκλειδώνεις εδώ πέρα μικρά κρεμαστά παπάρια. Τα οποία μπαίνουν πάνω στο όπλο. Εγώ άνοιξα ένα και μου τυχε αυτό εδώ. Μοιάζει τόσο με κρεμαστό παπάρι που έχει ακόμη και την καμπύλη μάλακα του παπαριού, αν είναι δυνατόν. Με τα games που παίζεις, βγάζεις XP, συμπληρώνεις τα αστέρια και μαζεύεις αστεράκια τα οποία μπορείς να χρησιμοποιήσεις εδώ. Η Valve είναι τόσο άχρηστη εταιρεία που ακόμα και ένα. Πες, εντάξει, δεν βγάζει κάποιο gameplay update τύπου anti-cheat ή κάτι τέτοιο. Ακόμα και το skins update που θα βγάλει για να ρουφήξει λεφτά. Θα το κάνει και αυτό σκατά! Το έχουν ρημάξει στα exploits αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Το μόνο game mode που παίζει ο κόσμος είναι casual την dust. Να δείτε λίγο τι γίνεται, απ' τα γέλια. Όλα τα games είναι σε φάση απλά μαζεύονται όλοι ή στο lower ή στο mid και σκοτώνονται για να φαρμάρουν XP. Γιατί όμως να τα φαρμάρουν, γιατί είναι τόσο πολύτιμα αυτά τα XP? Λοιπόν, ακούστε εδώ τι γίνεται. Βγάζοντας αστέρια μπορείς να ανοίξεις ή αυτά εδώ ή αυτό το limited item το οποίο θα κάνει skyrocket όταν τελειώσει. Και πάλι κουτουρού είναι γιατί μπορεί να σου τύχει κατά pattern. Γενικά τα πάντα εδώ μέσα ανοίγεις και τυχαίνεις πράγματα και όταν γίνουν marketable θα βγάλεις profit. Οπότε ναι, για άλλη μια φορά το CS δεν είναι ένα game που θα παίξεις, είναι μια πλατφόρμα επένδυση. Λιβερό απ' τη μία, αλλά απ' την άλλη. Εγώ με σκηνάκια, παιδιά, μου αρέσουν αυτά, okay. Καταρχάς έχουμε αυτό το εμετικό Deagle, το οποίο δεν ξέρω πως υπάρχουν άτομα που τους αρέσει αυτό. Key Treated λέγεται. Μαζεύεις 25 αστέρια και ξεκλειδώνεις ένα τυχαίο pattern από αυτό εδώ το skin. Δεν ξέρουμε ακόμα τιμές. Λογικά θα είναι και αυτού νου. Επειδή είναι limited item, θα ανέβει στο τέλος που δεν θα υπάρχουν άλλα. Περιμένετε. Και το αστείο είναι ότι έχουν βρει exploits τύπου να μπαίνουν office ή Ιταλοί ή δεν ξέρω τι και να φαρμάρουν μέχρι 40 αστέρια το game. Τύπου 40 αστέρια είναι όλο το πάσο. Δεν ξέρω κατά πόσο βγάζουν νόημα αυτά που λέω, γιατί ξέρω ότι κανείς δεν ασχολείται με CS. Το 5-6 μας ασχολούνται. Είναι πραγματικά αστείο αυτό που γίνεται και απογοητευμένος από τη μία. Γιατί ξέρω ότι βγάζουν το λάθος update και αυτό το κάνουν σαν τα μούτρα τους, ρε φίλοι. Οι άνθρωποι είναι. Game είναι θλιβερό από τη μία. Κάτσε να δούμε, δείτε εδώ τα σκηνάκια που δίνει. Έχουμε, όπως είπαμε, εδώ πέρα το Deagle, αυτό το κακάσιμο Deagle. Μετά έχουμε τα κρεμαστά βαμπάρια. Χωρίζονται σε μπλε, μοβ, ροζ και κόκκινες κατηγορίες. Έχουμε αυτά τα μικρότερα κρεμαστά παπαράκια, τα οποία είναι για handgun. Εδώ, όχι, δεν σου αποσπάει την προσοχή για αυτό το πράγμα, αλλά τέλος πάντων θα μπαίνει αυτό σε handgun. Έχουμε τα skins, τα οποία είναι εντάξει, οι μπλεδιές είναι κλασικά εμετός, καλό, εμετός, βαγόνι ηλεκτρικού be like. Ναι, Overpass Collection, το καταλάβουμε, έχει graffiti πάνω. Εδώ ένας ποντικός πάνω. Οκ, δεν είναι bad. Να, Hot Wheels καραμπίνα. Κι άλλο εδώ πέρα graffiti και το boots. Αυτό λέει, αυτό μετράει λίγο. Τα τέρατα πάνω. Πιο καλό graffiti. Οκ, καλό, χαριτωμένο. Zoo skin, κλασικά. Εδώ ένα εκεί με το λεπαυλίτο πάνω. Εντάξει, κάτσε να δούμε και τα άλλα. Κουβάς. Α, Razer skin, official. Κουβάς, ωραίο. Ναι, anyway, αυτά είναι τα skins. Να, εδώ κάτι πάει να γίνει. Ωραίο και το P90. Αυτό πανέμορφο, αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Εδώ, shinizy το Deagle, πολύ ωραίο και αυτό. Το OP είναι ψιλομέ, δεν μου αρέσει πολύ. Αλλά το ζουμάκι, παιδιά, είναι εδώ. Σε αυτό το case έχουμε κουβάς. Αυτό είναι ωραίο. Αυτό το γεσπάκι μετράει πολύ. Εδώ πάλι hit treated και αυτό εντάξει ψιλομέ. Ωραίο το MP9 και το UMP πολύ όμορφο. Γκαλίλ πανέμορφο. Εδώ το Glock αυτό είναι αξία. Και εδώ ρε φίλε, δες εδώ ένα M4 που έχουν βγάλει. Fade. Αυτό παιδιά θέλω να μπούμε στο θέμα το γλυκό. Δεν γίνεται, είναι πανέμορφο. Είναι από τα πιο όμορφα skin που έχω δει. Δεν έχουν βγει ακόμα pricings, αλλά αυτό πιστεύω θα πατήσει όλα. Εγώ το ψιλοφάρμαρα το πάσω, θα σας δείξω και τι άνοιξα. Έκανα το λάθος και άνοιξα από εδώ πέρα τα skins. Τα οποία είναι στην ουσία case skins. Και μου είχαν απίστευτα skins, θα σας δείξω τώρα. Το δίνω. Τι βλέπουμε? Τραγωδία. Βέβαια. Εννοείται. Το μπούτσο. Πάμε πάλι. Έλα. Ναι. Εντάξει, τι περιμένω κι εγώ, ρε μαλάκα, τι περιμένω. Λες και δεν το ξέρω. Ταιριάζει η φάση με πασόκι γιατί μπορείς να το κάνεις exploit. Δηλαδή, μπορείς να δώσεις 15 ευρώ, να κάνεις exploit πράγματα και να φαρμάρεις γρήγορα. Να είσαι μάγκας και πονηρός και αλεπουδιάρης. Παίρνεις 5 τέτοια, πας στα exploited maps τύπου office αυτή τη στιγμή πριν το πατσάρουνε και φαρμάρεις αμέσως μπαμ 40 αστέρια στο καθένα. Τα ανοίγεις όλα και απλά περιμένεις να ανοίξει το market για να τα πουλήσεις και να βγάλεις profit.
κατά πάσα πιθανότητα θα βγάλεις μεγάλο profit. Αυτό ήθελα να σας πω. Μικρό βιντεάκι, αφιλτράριστο, αμοντάριστο. Το CS παραμένει το παιχνίδι που θα βάλει ό,τι καρυδιά σκαρίδι μέσα στο game αντί για anti-cheat. Αλλά ναι, εντάξει, τι να κάνουμε. Αυτό είναι το παιχνίδι. Thanks for watching.